Τι γράφεις? Εσένα, ναι, ρε φίλε, γράφουμε το S8 μου εδώ πέρα. Γεια σου, S8. Γεια σας. Με έφερε ο Καρέτσος στο μαγαζί που βλέπετε πίσω εδώ, που έρχεται συνήθως και κάνει τα βιντεάκια. Είναι το μαγαζί κοντά στη γειτονιά, έτσι. Πάς στα Φλόρα, έχουμε κάνει πάρα πολλά βίντεο. Τα περισσότερα meeting στο site εδώ το έχουμε κάνει. Σήμερα όμως βρεθήκαμε εδώ για να σας δείξουμε μια τρομερή όμως έκδοση εδώ του Tekken 7. Ένα αγαλματίδιο τρομερό. Έχει το άγαλμα, ναι, και κάνα δύο πραγματάκια ακόμα θα το δούμε. Είναι λίγα τα κομμάτια τα οποία βγήκανε. Πω, παιδιά, ευτυχώς δεν κάνει κανένα ήχο περίεργο. Έχει πίσω τον αριθμό 350, λέει. Στα. Δεν λέει στα, λέει μόνο 350. Έλα, βρε. Άντε, ρε, παιδί μου. Διάολε. Λοιπόν. Α, έχει το παιχνίδι μέσα. Λοιπόν. Ναι, εντάξει, αυτό το βάλα εγώ. Λοιπόν, το πρόμο. Δεν είχε παιχνίδι μέσα. Έχει το. Ρε φίλε, υποτίθεται φαινομενικά ότι έχει το παιχνίδι μέσα. Anyway, τώρα αυτό επειδή για λόγους προώθησης. Λοιπόν, το πρόμο του παιχνιδιού, ένα steelbook. Ναι. Έτσι, με τους δύο κεντρικούς ήρωες. Και τώρα το όλο τζέρτζελο είναι εδώ μέσα. Το οποίο. Κάτι τώρα μας κοιτάει όλη η περιοχή. Είναι οι κλασικοί δύο χαρακτήρες. Οι οποίοι γενικότερα, όπως καταλαβαίνεις, έχουν αρκετά προβλήματα. Τι προβλήματα έχουν οι χαρακτήρες? Παίζει πολύ, σκοτώνονται, ρε φίλε. Δηλαδή, σε όλο το παιχνίδι όλη η ιστορία. Μην πεις την ιστορία τώρα του παιχνιδιού. Κάτι. Spoiler τρελός. Δεν θα πω τίποτα. Κανόνες να αρχίσει το καφέ. Παιδιά, αν διαλύσουμε κάτι. Ξέρετε, Καρέτσο στο λογαριασμό. Λοιπόν, σελοτέιπ. Πολύ σελοτέιπ. Αν το ξαναβάλεις μέσα μετά. Χέσε με τώρα, το ξαναβάζω. Θα το πάρω έτσι. Δηλαδή. Θα το φορτώσω στα μάξι. Θα μπορούσα καλύτερα να το είχα κόψει αυτά από πριν, αλλά... Πού μυαλό. Αλλά πόσο σιλότητα. Κοίτα, σου έχω φτιάξει τρομερό background εδώ. Τρομερό background, η ίδια η σκέτη. Α, ωραίο είναι, κάτι. Κοίτα εδώ. Κάτσε, θα σου κάνω και ένα... και καμιά ομορφιά, κανένα εφεδάκι ωραίο. Κάτσε να φύγουν αυτά από πίσω. Όπω φίλε, είναι πολύ καλό. Έχει πολύ λεπτομέρεια, έτσι. Ναι, θες να στο γυρίσω? Μια γίνα το τίγο. Εντάξει, και το 7 ξεκίνησε από τα ηλεκτρονικά, έτσι. Τώρα ήρθε, κυκλοφόρησε προσφάτως. Για να δούμε τι φάτσα το αφήνουμε εδώ. Για ρίξε μια ματιά. Εντάξει, καλή λεπτομέρεια, πλαστικό βέβαια, έτσι. Εντάξει, πλαστικό, ρε, παιδε. Όλη η κατασκευή είναι πλαστική, αλλά εντάξει, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και ως προς το μέγεθος. Ναι, φαίνεται πολύ πιο... Φαίνεται υφασμάτινο. Πλαστικό με ένα, αλλά πολύ εντυπωσιακή η κατασκευή και οι χρωματισμοί είναι πάρα πολύ ωραίοι και η λεπτομέρεια, ας πούμε, και στην πλάτη γρατζουνιές εδώ, άμα δεις, που είναι κλασικό χαρακτηριστικό, ρε παιδί μου, του συγκεκριμένου. Είναι ωραίος, είναι ωραίος. Όχι, έχει ωραία συλλεκτική. Δεν νομίζω ότι πωλείται αυτό. Πρέπει να είναι συλλεκτικό εντελώς gift item. Δεν ξέρω αν υπάρχει στη συλλεκτική του παιχνιδιού το συγκεκριμένο άγαλμα. Είναι. Το συγκεκριμένο πακέτο που μας δώσανε, ξέρω εγώ, είναι, ξέρεις, για λόγους PR τα οποία τα κόβουν οι εταιρείες. Τώρα θα σου πω την αλήθεια, ναι, έχω την εντύπωση ότι αν υπάρξει θα είναι στη συλλεκτική αυτό. Θα είναι στη συλλεκτική αυτό το αγαλματίδιο. Πάντως είναι εντυπωσιακό, όπως είδατε. Έτσι υπάρχει λεπτομέρεια παντού. Tekken 7, όλες τις λεπτομέρειες για το παιχνίδι στο site. Αυτά από εδώ. Αυτά. Ωραία. Αντί για. Ciao.